Δημήτρη. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Επιστημονική και Οργανωτική Επιτροπή του Συνεδρίου για την δυνατότητα που μου έδωσε να μιλήσω για την αποκατάσταση στα κατάγματα Ισχύου και Μοιραίου. Ξεκινώντας να πω ότι στο Μοιραίο δεν έχουμε πολλά δεδομένα στη διάφυση. Περισσότερο βρήκα case studies, τα οποία προσπαθώ να μην τα case studies, επειδή έχουν χαμηλή επιστημονική βάση, τα δέχεσαι γιατί υπάρχει ένας μπούσουλας για το τι μπορείς να κάνεις σε ένα συγκεκριμένο κάταγμα. Ας ξεκινήσουμε. Τα κατάγματα Ισχύου είναι τα πιο τρομακτικά κατάγματα λόγω του ότι σχετίζονται με την υψηλή θνησιμότητα και την αναπηρία, τον αντίκτυπό του στην ποιότητα ζωής των ασθενών και στις ιδιωτικές δαπάνες φροντίδας. Επίσης, είναι μια σημαντική αιτία κυρίως αναπηρίας αλλά και θνησιμότητας μεταξύ μεσηλίκων και ηλικιωμένων ατόμων. Μπορεί να είναι αποτέλεσμα μηχανισμών απελευθέρωσης υψηλής ενέργειας, όπως ατυχήματα με αυτοκίνητο, πτώση από ύψος ή βιομηχανικά ατυχήματα, τα οποία είναι ασυνήθιστα και συμβαίνουν σε άτομα κάτω των 50 ετών, ή συνηθέστερα χαμηλής ενέργειας, πτώση από μικρό ύψος και συμβαίνουν σε άτομα άνω των 50 ετών. Ο επιπολασμός τους αυξάνεται παγκοσμίως, καθώς αυξάνεται το προσδόκιμο ζωής, με ποσοστό επίπτωσης 350 κατάγματα Ισχύου ανά 100.000 άτομα ετησίως στις αναπτυγμένες χώρες. Στις γυναίκες εμφανίζονται με τη διπλάσια συχνότητα σε σχέση με τους άντρες. Από τους ασθενείς που επιβιώνουν, μόνο οι μισοί μπορούν να περπατήσουν ξανά ανεξάρτητα και το 20% πρέπει να μετακομίσει σε μονάδα μακροχρόνιας φροντίδας. Η ανάβαση στο κρεβάτι και η χαμηλή κινητικότητα αποτελούν σημαντική συνεισφορά στη λειτουργική πτώση. Ακόμη και σύντομες περίοδοι ανάπαυσης στο κρεβάτι μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντική απώλεια μυϊκής μάζας και δύναμης στους ηλικιωμένους. Μία εβδομάδα ανάπαυσης στο κρεβάτι έχουμε μείωση της δύναμης των ποδιών κατά 20%. Και μία εβδομάδα ανάπαυση στο κρεβάτι έχουμε μείωση του οστικού δίχτυ της ποδηλικής στήλης κατά 1%. Εμφάνιση απώλειας της δύναμης του εκτεινόμενου γόνατος στο καταγματικό άκρο πάνω από 50% σε σύγκριση με τη μη καταγματική πλευρά κατά την πρώτη εβδομάδα μετά το χειρουργείο. Συσχετίστηκε με εξαστημένη σωματική λειτουργία. Περίπου το 19% των ηλικιωμένων με κατάγματα Ισχύου έχουν άνια και ως το 40% έχουν κάποιο είδους γνωστικής εξασθένησης που δεν ταιριάζει με τα συμβατικά κριτήρια άνοιας, παραλήρημα, μέτρια γνωστική εξασθένηση. Η φυσικοθεραπευτική παρέμβαση πρέπει να σχεδιάζεται σύμφωνα με την κατάσταση πριν από το κάταγμα του ασθενούς, καθώς και τον τύπο του κατάγματος στην ορθοπαιδική θεραπεία που χρησιμοποιείται. Τα στάδια της φυσικοθεραπευτικής παρέμβασης διαφέρουν ως προς την ένταση και το επίπεδο δυσκολίας κάθε άσκησης. Ο κύριος στόχος για όλα τα στάδια είναι η λειτουργική επανάληψη και η πρόληψη μελλοντικών πτώσεων και καταγμάτων. Τα στάδια μεταχειρητικής φυσικοθεραπευτικής αγωγής είναι η πρώιμη μεταχειρητική περίοδος σε οξεία φάση στο νοσοκομείο, η μεταχειρητική περίοδος στο νοσοκομείο, η υποξία φάση εξιτήριο από το νοσοκομείο στο σπίτι ή στη μονάδα φροντίδας, χρόνια φάση στο σπίτι και στην κοινότητα. Καλό είναι να κάνουμε κάποιες δοκιμασίες πεδίου ή να βάλουμε τους ασθενείς να συμπληρώσουν κάποια ερωτηματολόγια αυτοαναφοράς. Αν μπορούσαμε και την προηγούμενη μέρα από το κάταγμα, θα μας βοηθούσε πάρα πολύ. Δεν θα μπω σε περισσότερες λεπτομέρειες. Είναι αυτά που προτείνω από την Ακαδημία της Ορθοπαιδικής Φυσικής Φυσικοθεραπείας της ΑΠΤΑ. Αυτά που μας ενδιαφέρει είναι να δούμε την πρόοδο, το χρόνο από το χειρουργείο μέχρι την πρώτη μεταφορά από το κρεβάτι, χρόνος από το χειρουργείο μέχρι το πρώτο περπάτημα, να μετρήσουμε τη δύναμη της έκτασης του γόνατος, τον πόνο, τα μέτρα για τους περιορισμούς των δραστηριοτήτων και υπάρχουν και η ταχύτητα βάδισης και η δοκιμασία τα Up and Go, τα οποία εγώ θεωρώ ότι είναι τα πιο ενδεδειγμένα και πιο εύκολα και για μας να χρησιμοποιήσουμε για να έχουμε μια καλή ποσοτική και ποιοτική σύγκριση για τη διάρκεια του προγράμματός μας. Ο ασθενής με κάταγμα Ισχύου πρέπει να ενθαρρύνεται για την κινητοποίηση την επόμενη μέρα της επέμβασης, εκτός αν αντεδείκνυται ιατρικά ή χειρουργικά ή αν ο ασθενής δεν μπορούσε να περπατήσει πριν από το κάταγμα. Η πρώιμη υποβοηθούμενη μετακίνηση εντός 48 ώρων από τη χειρουργική επέμβαση επιταχύνει τη λειτουργική αποκατάσταση, σχετίζεται με ταχύτερη έξοδο από το νοσοκομείο και επιστροφή στο σπίτι. Επίσης, οδηγεί σε λιγότερες εισαγωγές σε μονάδες αποκατάστασης και υψηλής φροντίδας. Η έγκαιρη κινητοποίηση είναι απαραίτητη για την καλύτερη μεταχειρητική φροντίδα των ασθενών με κάταγμα Ισχύου. Το να σηκώνεται ο ασθενής από το κρεβάτι και να κάθεται σε αυτό, να κάθεται σε μια καρέκλα, να σηκώνεται από την καρέκλα και να περπατά με τη βοήθεια του περπατητήρα, είναι όλα παραδείγματα πρώιμης κινητοποίησης με στόχο τη βελτίωση της ισορροπίας και τις λειτουργικές ασκήσεις.
Η μερική ή πλήρης φόρτιση στην πρώιμη κινητοποίηση των ασθενών συμβάλλει στην πρώιμη ανάρρωση. Η μερική άσκηση βάρους είναι κρίσιμη για την ενεργοποίηση των οσοβλαστών και άλλων κυτάρων αποκατάστασης των οστών. Επιπλέον, η χειρουργική ακινησία μπορεί να προκαλέσει περαιτέρω δυσκολίες. Τα προγράμματα αποκατάστασης θα πρέπει να είναι διαπιστημονικά, με σωμάτωση ορθογειατρικών υπηρεσιών και υπηρεσιών από φυσικοθεραπευτές, εργοθεραπευτές, διατροφολόγους, κοινωνικούς λειτουργούς, ψυχολόγους και γιατρούς. Θα πρέπει να περιλαμβάνουν πρώιμη ολοκληρωμένη γυριατρική αξιολόγηση με υψηλότερες δόσεις εκπαίδευσης στην κινητικότητα και έμφαση στην ανάκτηση της λειτουργικής ανεξαρτησίας. Τα προγράμματα θα πρέπει επίσης να ξεκινούν αμέσως μετά την εισαγωγή στο νοσοκομείο και να συνεχίζονται μετά την έξοδο από το νοσοκομείο. Αρκετές ασκήσεις προτείνονται ιδιαίτερα κατά τη φάση οξείας φροντίδας μετά το χειρουργείο. Μετά την επέμβαση, οι ασθενείς μπορούν να ξεκινήσουν ασκήσεις με αντλία ποδοκνημικής, ραχαία πελματεία κάμψη της άθρωσης ποδοκνημικής. Όταν το κάταγμα βρίσκεται σε οξεία φάση, είναι δυνατή άσκηση για την ενδυνάμωση του τετρακεφάλου και την ενίσχυση της δύναμης του γόνατος στο χειρουργημένο άκρο. Επιπλέον, οι ασκήσεις τετρακεφάλου, ισομετρικές ασκήσεις και έκταση γόνατο από ύπτια θέση με μπαξιλάρ κάτω από το γόνατο και ασκήσεις γλουτιόμοιων έχουν ως αποτέλεσμα μεγαλύτερη μυϊκή δύναμη και έλεγχο των άκρων, όπως είναι οι ισομετρικές ασκήσεις γλουτιός, η ύπτια θέση και η ανύψωση της λεκάνης. Ο Κρόνμποκ και οι συνεργάτες διέρευνησαν την επίδραση ενός καθημερινού προγράμματος προοδευτικής ενδυνάμωσης του γόνατος στο σπασμένο άκρο. Ο ασθενής κάθεται με τα πόδια του να κρέμονται έξω από το κρεβάτι και χρησιμοποιεί βαράκια αστραγάλου για να πραγματοποιήσει εκτάσεις γονάτων 3x10 επαναλήψεων με μέγιστο φορτίο. Δεν υπήρχαν τεκμηριωμένες επιβλαβές επιδράσεις ή ενόχληση που να σχετίζεται με το κάταγμα του ισχύου και η μυϊκή ανεπάρκεια μετά το κάταγμα μειώθηκε από 50% στο 32% κατά μέσο όρο. Οι ασθενείς με νοητική έκπτωση δεν πρέπει να αποκλείονται από την αποκατάσταση μετά από κάταγμα ισχύου. Αυτοί οι ασθενείς έχουν πιο σύνθετες ανάγκες φροντίδας, με μεγαλύτερους κινδύνους επιπλοκών, σωματικών αναπηρών και απαιτήσεις κοινωνικής φροντίδας σε σύγκριση με άτομα χωρίς άνια. Τα άτομα με άνια είναι συχνά πιο αποπροσανατολισμένα στο νοσοκομιακό περιβάλλον, όντας πιο επιρρεπείς στο παραλήρημα. Συχνά δυσκολεύονται να εκφράσουν προβλήματα πόνου, ναυτίας και ζάλης που επηρεάζουν τη σωματική απόδοση. Πολλοί άνθρωποι με άνια έχουν περιορισμούς στην κίνηση, οι οποίοι όταν συνδυάζουν με κάταγμα ισχύου καθιστούν πολύ δύσκολες απλές εργασίες, όπως η εκμάθηση χρήσης βοηθημάτων και εξοπλισμού βάδισης. Ο Μάικ Γκίλντον και οι συνεργάτες εντόπισαν ότι 3 γνωστικά συμπτώματα παρεμβαίνουν στη φροντίδα αποκατάσταση των ασθενών με κατάγμα ισχύου με άνια. Είναι τα προβλήματα της μνήμης, η έλλειψη ιδιωτικότητας ή κρίσης και η απώλεια σκόπιμων κινήσεων. Εάν ασθενής με κάταγμα ισχύου έχει νευρολογικές βλάβες με μειωμένο νευρομυϊκό συντονισμό, τότε η εκπαίδευση στη βάδιση μπορεί να καθυστερήσει. Ωστόσο, τα προγράμματα άσκησης, η μεταφορά στο κρεβάτι καθώς και τα προγράμματα εκπαίδευσης ισορροπίας στην καθιστή θέση πρέπει να εκτελούνται όπως και για τους μη νευρολογικούς ασθενείς. Η φυσικοθεραπευτική παρέμβαση για ασθενείς με κάταγμα ισχύου, με νευρολογική ανεπάρκεια, θα πρέπει να διαφέρει μόνο ως προς το χρόνο της συνεδρίας και την ένταση κάθε προγράμματος άσκησης. Τα δεδομένα προγράμματα άσκησης θα πρέπει να συνεχίζονται πέρα από το νοσοκομιακό περιβάλλον για τουλάχιστον 12 εβδομάδες και μπορεί να περιλαμβάνουν προοδευτική προπόνηση με αντιστάσεις. Η φυσικοθεραπεία στην υποξία φάση επικεντρώνεται στην αύξηση της ασφαλούς κινητικότητας και στη βελτίωση της μυϊκής λειτουργίας. Κατά τη διάρκεια της περίοδου επούλωσης των οστών, 6 μήνες έως 2 χρόνια, στο σημείο του κατάγματος, θα πρέπει να δοθεί μεγαλύτερη έμφαση στην αύξηση της έντασης της φυσικοθεραπείας και άλλων παρεμβάσεων, όπως είναι οι ασκήσεις ισορροπίας και αντοχής, λειτουργικές δραστηριότητες, εκτός από την προοδευτική άσκηση αντίστασης. Ο Σίλιας και οι συνεργάτες του εφάρμοσαν θεραπευτικό πρόγραμμα άσκησης και κινητικότητας. Το πρόγραμμα άσκησης περιλάμβανε περιτεταμένη προοδευτική προπόνηση αντίστασης, προθέρμανση φυσικής κατάστασης και ασκήσεις ενδυνάμωσης κάτω των άκρων, σε σύγκριση με μια ομάδα ελέγχου του συνήθους τρόπου ζωής των συμμετοχόντων, χωρίς περιορισμού στην ποσότητα του τύπου άσκησης που έγινε. Με συνεδρίες 2 φορές την εβδομάδα, με έναν φυσικοθεραπευτή, σε μια κλινική εξωτερικών ασθενών για τους 3 πρώτους μήνες, στη συνέχεια 1 φορά την εβδομάδα για άλλους 3 μήνες. Αυτό συμπληρώθηκε με ασκήσεις 1 φορά την εβδομάδα στο σπίτι. Αυτό το πρόγραμμα βελτίωσε σημαντικά την κινητικότητα των ασθενών μετά από 3 μήνες, αλλά το μέγεθος του αποτελέσματος ήταν ακόμα μεγαλύτερο μετά από 6 μήνες. Σε μια μελέτη της τάσης και των συνεργατών της, έδειξε ότι οι επιπλέον προοδευτικές ασκήσεις αντίστασης, εκτός από ένα τυπικό καθημερινό πρόγραμμα φυσικοθεραπείας 12 εβδομάδων, μπορούν να προσφέρουν πρόσθετα ωφέλη για την κινητικότητα του χειρουργημένου μέλους και τη λειτουργικότητα του ασθενή. Οι λύκοι συνεργάτες διεξήγησαν μια μετανάλυση για να αξιολογήσουν την αποτελεσματικότητα της προοδευτικής προπόνησης με αντίσταση μετά από χειρουργική επέμβαση κατάγματος ισχύου.
Η προοδευτική προπόνηση με αντιστάσεις βελτίωσε τη συνολική κινητικότητα των ασθενών που υποβλήθηκαν σε θεραπεία περισσότερο από την ομάδα ελέγχου, ειδικά την κινητικότητα που συνδέεται με τις ημερήσιες λειτουργικές δραστηριότητες, την ισορροπία και τη δύναμη των κάτω άκρων. Η Latham και οι συνεργάτες χρησιμοποίησαν προγράμματα που συμβουλεύουν τους ασθενείς να ασκούνται στο σπίτι αρκετές φορές την εβδομάδα για 6 μήνες. Κάθισμα και σήκωμα από μια καρέκλα, ανέβασμα-κατέβασμα στις σκάλες ήταν μεταξύ των ασκήσεων. Οι φυσικοθεραπευτές επισκέπτονταν τα σπίτια των ασθενών και δίδασκαν τις απαραίτητες ασκήσεις αποκατάστασης και έκαναν μηνιαίες τηλεφωνικές κλήσεις. Δόθηκαν στους συμμετέχοντες και αντίγραφα DVD αυτών των ασκήσεων. Όλα τα λειτουργικά τεστ έδειξαν σημαντικές αλλαγές μεταξύ των ομάδων στους 9 μήνες. Ένα λειτουργικό πρόγραμμα άσκησης προσανατολισμένο στο σπίτι έχει ως αποτέλεσμα μέτρια βελτίωση στη σωματική λειτουργία στους 6 μήνες ασθενείς που είχαν ολοκληρώσει θεραπεία μετά από κάταγμα ισχύου. 2 μεταναλύσεις κατέληξαν σε αντίθετα ευρήματα για τα προγράμματα άσκησης στο σπίτι. Σύμφωνα με τους Κούλιας και των συνεργατών, υπήρχαν λίγα στοιχεία που να αποδεικνύουν το πλεονέκτημα της θεραπείας άσκησης στο σπίτι μετά από κάταγμα ισχύου για την πλειονότητα των λειτουργικών αποτελέσματων και δραστηριοτήτων. Η ΓΟΥ και οι συνεργάτες από την άλλη παρατήρησαν ότι η αποκάτασταση στο σπίτι έχει ουσιαστική ευνοϊκή επίδραση στη σωματική λειτουργία μετά από κατάγματα ισχύου. Ίσως εδώ να οφείλεται το γεγονός ότι χρησιμοποίησαν διαφορετικές μελέτες σε σχέση μια εργασία με την άλλη και έχει να κάνει και με τη μεγάλη ανομοιογένεια και των παρεμβάσεων αλλά και των τεστ που έχουν χρησιμοποιηθεί. Στη χρόνια φάση στο σπίτι και στην κοινότητα, αυτό που μας ενδιαφέρει είναι τα μακροχρόνια προγράμματα άσκησης για την πρόληψη των πτώσεων, τα οποία πιστεύω θα αναλυθούν μετά στην Τράπεζα των Πτώσεων από την ομάδα από το Διεθνές Πανεπιστήμιο. Αποκατάσταση ασθενών με ευπάθεια, αδυναμία ή εφραστότητα, αποκατάσταση ασθενών με σαρκοπενία και φυσικές δραστηριότητες. Ο ΣΥΝ και οι συνεργάτες μελέτησαν το αντίκτυπο ενός θεραπευτικού προγράμματος που συνδυάζει ασκήσεις αντίστασης υψηλής έντασης και ασκήσεις ισορροπίας με την ταυτόχρονη στοχευμένη διαπιστημονική θεραπεία της ευαλότητας, με παρεμβάσεις για οστεοπόρωση, δίαιτα, επίπεδα βιταμίνης D ασβεστίου, κατάθλιψη, γνωστικά ελλείμματα, ασφάλεια στο σπίτι, πολυφαρμακεία, προστασία ισχύου, αυτοαποτελεσματικότητα και κοινωνική υποστήριξη, θνησιμότητα και εισαγωγές σε γυροκομεία, λειτουργική ανεξαρτησία και χρήση βοηθημάτων βάδισης. Η λειτουργική ανεξαρτησία συνδέθηκε με βελτιώσεις στη δύναμη, την ισορροπία, τη διατροφή, τα συμπτώματα κατάθλιψης, την όραση, τις γνωστικές βλάβες, την αυτοαποτελεσματικότητα και το βαθμό συνήθους δραστηριότητας. Οι μειωμένες εισαγωγές σε οίκους ευγυρίας συνδέθηκαν με βελτιωμένη όραση, ικανότητα διαξαγωγής καθημερινών δραστηριοτήτων και βάδιση. Στην αποκατάσταση ασθενών με σαρκοπενία, ελάχιστες ερευνητικές μελέτες έχουν διεξαχθεί μέχρι σήμερα για την σαρκοπενία σε ηλικιωμένους με κάταγμα ισχύου σε προγράμματα αποκατάστασης. Οι Άβολα και οι συνεργάτες βρήκαν ότι η σωματική δραστηριότητα, ασκήσεις, αντίσταση και τα συμπληρώματα διατροφής, κυρίως πρωτεΐνες, είναι οι κύριες μέθοδοι για την αποφυγή και τη διόρθωση της σαρκοπενίας σε ηλικιωμένους μετά από χειρουργική επέμβαση ισχύου. Η παρατεταμένη άσκηση με αντίσταση υψηλής έντασης αυξάνει την ανάπτυξη των μειών των ηλικιωμένων, βελτιώνει τη μυϊκή δύναμη και λειτουργία και βοηθά στην αποκατάσταση του κατάγματος του ισχύου. Συνοψίζοντας, μπορούμε να πούμε ότι η προοδευτική άσκηση με αντίσταση με 60% της μέγιστης προσπάθειας είχε ως αποτέλεσμα τη μεγαλύτερη βελτίωση στη φυσική λειτουργία μετά από κάταγμα ισχύου. Η λειτουργική άσκηση φαίνεται να είναι ένα κρίσιμο συστατικό για τη βελτίωση της κινητικότητας μετά από κάταγμα ισχύου. Η λειτουργική άσκηση συν ασκήσεις αντίστασης και ισορροπίας ήταν η πιο αποτελεσματική παρέμβαση στην ενίσχυση της κινητικότητας. Η άσκηση θα πρέπει να επιβλέπεται από εκπαιδευτή φυσικοθεραπευτή. Εάν γίνεται χωρίς επίβλεψη, μπορεί να μην έχει τα ίδια ωφέλη. Φυσικές δραστηριότητες. Η αποκατάσταση λειτουργίας των κάτω άκρων και τη κινητικότητα μετά από χειρουργική επέμβαση κατάγματος ισχύου εξαρτάται από το προηγούμενο επίπεδο φυσικής δραστηριότητας του ατόμου. Ωστόσο, σχεδόν το 70% του ηλικιωμένου πληθυσμού εμφανίζει καθιστική συμπεριφορά για περισσότερες από 8,5 ώρες την ημέρα. Αυτό σημαίνει ότι και εμείς που υποτίθεται είμαστε ενεργοί, καθόμαστε γύρω στις 12 ώρες την ημέρα, που είμαστε και νεότεροι. Φανταστείτε ένας ηλικιωμένος. Μετά από χειρουργική επέμβαση σε κάταγμα ισχύου, οι επιζώντες κάθονται ή ξαπλώνουν για περίπου 10 ώρες την ημέρα. Οι φυσικοθεραπευτές διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο στη συνταγογράφηση δομημένων ασκήσεων, αλλά πρέπει να κατανοήσουν τι εμποδίζει τους ηλικιωμένους να είναι πιο δραστήριοι μετά από κάταγμα ισχύου, προκειμένου να μεγιστοποιήσουν τη φυσική λειτουργία και να μειώσουν τον κίνδυνο περαιτέρω πτώσεων και καταγμάτων.
Στην ενθάρρυνση των ηλικιωμένων να διακόψουν τις μεγάλες περιόδους καθιστικής συμπεριφοράς, αλλά θα πρέπει συγχρόνως να χρησιμοποιούν και μια ολοκληρωμένη προσέγγιση για να κατανοήσουν τι τους εμποδίζει να κάνουν δραστηριότητες στην όρθια στάση, ώστε να εφαρμόζουν εξατομικευμένες παρεμβάσεις. Δεν είναι μόνο σημαντικές στρατηγικές για την ανακούφιση των σωματικών παραπώνων και την αντιμετώπιση του φόβου των πτώσεων και του λειτουργικού περιορισμού. Η πορεία φροντίδας των ηλικιωμένων μετά από κάταγμα ισχύου θα πρέπει να περιλαμβάνει στρατηγικές για την ενίσχυση των κοινωνικών συνδέσεων και τη διευκόλυνση της προσβασιμότητας σε υπαίθριες δραστηριότητες. Μας ενδιαφέρει να τους ξανακάνουμε κοινωνικά δραστήριους, για να περνάνε καλά στη ζωή τους. Οι Μωράες και οι συνεργάτες στη μελέτη τους ρίχνουν φως σε σημαντικούς ατομικούς και κοινωνικούς φραγμούς για τη μείωση της καθιστικής συμπεριφοράς και κατά συνέπεια στη μεγιστοποίηση της λειτουργικής αποκατάστασης σε ηλικιωμένους μετά από κάταγμα ισχύου. Τα εμπόδια τα οποία βρήκανε ήταν τα σωματικά παράπονα. Σε αυτήν την κατηγορία συμμετέχοντες αντιλήφθηκαν τα σωματικά παράπονα όπως ο πόνος, η ζάλη, η ανισορροπία, η κόπωση των ποδιών. Ήταν εμπόδια για να είναι λιγότερο αδρανείς, με την παρουσία πόνου στα πόδια να είναι πιο συχνή. Έλλειψη προσβασιμότητας. Συμμετέχοντες ανέφεραν ότι οι σκάλες μέσα στα σπίτια τους, τα ραγισμένα ή ανώμαλα πεζοδρόμια, ήταν βασικοί λόγοι που τους κρατούσαν μέσα στα σπίτια τους, αυξάνοντας κατά συνέπεια την περίοδο της καθιστικής συμπεριφοράς. Εμπόδιο 3. Φόβος πτώσης. Η εμπειρία είναι δύσκολο να μιλάμε σε ηλικιωμένους και να τους ξαναπούμε πρέπει να προσέχετε να μην ξαναπέσετε. Τους προκαλεί επιπλέον φόβο. Η εμπειρία του κατάγματος έκανε μερικούς συμμετέχοντες να φοβούνται ότι θα πέσουν και οδήγησε σε μείωση της αυτοπεποίθησης, κρατώντας τους περισσότερο χρόνο λιγότερο δραστήριους και σκεπτόμενους ότι πρωταρχικό μέλημα ήταν να αποφευχθεί μια νέα πτώση. Εμπόδιο 4. Αποδυνάμωση. Οι συμμετέχοντες ανέφεραν έλλειψη κινήτρων που αντικατοπτρίστηκε ως έλλειψη επιθυμίας και η διάθεση να εκτελούν δραστηριότητες μετά από χειρουργική επέμβαση κατάγματος ισχύου. Εμπόδιο 5. Αρνητικές κοινωνικές αναπαραστάσεις τρίτης ηλικίας. Οι αρνητικές έννοιες της ηλικίας, όπως η παρακμή, η υποτίμηση και η αίσθηση παθητικότητας, αποτέλεσαν βίωμα για τους συμμετέχοντες και οδήγησαν σε ακινησία ή σε καθιστική συμπεριφορά χωρίς να κάνουν τίποτα. Μόνο 2 κατηγορίες διευκολυντών προέκυψαν που θα μπορούσαν να τους βοηθήσουν να μειώσουν την καθιστική συμπεριφορά. Η περνίκηση της εξάρτησης. Σε αυτήν την κατηγορία, οι ηλικιωμένοι ανέφεραν την προθυμία τους να είναι σωματικά ανεξάρτητοι στις δραστηριότητες της καθημερινής ζωής. Είναι σημαντικός για αυτούς να μπορούν να επιβιώνουν χωρίς να χρειάζονται βοήθεια για να εκτελούν τις καθημερινές δραστηριότητες και εκφράζουν τη διάθεσή τους για να ξεπεράσουν την εξάρτηση. Η διευκολυντής ο δεύτερος είναι η ύπαρξη φροντιστή. Η ύπαρξη ενός δικτύου υποστήριξης, επίσημο ή άτυπο, υποδείχθηκε ως ένας τρόπος για να ξεπεραστεί η εξάρτηση στη μετακίνηση και ιδιαίτερα να μπορούν να περπατούν με ασφάλεια, με αποτέλεσμα καλύτερη κινητικότητα και πιο ανεργή συμπεριφορά. Σε αυτό θέλω να προσθέσω η συζήτηση που έγινε στην προηγούμενη τράπεζα σε σχέση με τα κέντρα αποκατάστασης. Συναντάω, επειδή είμαι κλινικός φυσικοθεραπευτής, ανθρώπους να μου λένε «Δημήτρη, δεν θα κάνουμε μαζί φυσικοθεραπείες, δεν έχουμε πού να αφήσουμε τον παππού, το πάμε στο κέντρο αποκατάστασης γιατί εκεί μπορούν να το φροντίζουν όλο το 24ωρο». Φυσικά το κοστολόγιο είναι πολύ μεγαλύτερο και για το ΝΕΟΠΗ και για το δημόσιο, αλλά και σαν ιδιώτες. Μια φυσικοθεραπεία, αν γίνει στο σπίτι, συνήθως στοιχίζει 30-40 ευρώ. Δηλαδή, έχεις ένα κοστολόγιο για 10, μπορεί 20 θεραπείες να είναι 800 ευρώ, αλλά στο κέντρο αποκατάστασης είναι πολύ περισσότερα τα χρήματα. Οι αναφορές μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Βασμαρή, ευχαριστούμε πολύ για τη στοχευμένη αντιμετώπιση των ειδικών ασθενών αυτού του ειδικού πληθυσμού. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη στο έργο σας. Ας προσέλθει τώρα η κυρία Ματσούκη Ελένη, η οποία θα μας μιλήσει.